εισιτήριων το ψόφιο κουνάβι. Λέγεται παρακαλώ. Τι θα φάτε κύριε? Βάλε 2 πίτα γύρω απ' όλα. Μπόλικο κρεμμύδι μάλλον κάντα 3. Μπας και κόψει λίγο η λόρδα και γεμίσει το στομάχι. Long live στα πάχη. Τώρα που με βλέπω στο καθρέφτη σαν να έχω ρέψει, κάντα 5. Βάλε και κανένα κουβά πατάτες και σαλάτες, ξύδια, μύδια και κοψίδια. Τι δίαιτες μου λες κι άλλωστε οι γυναίκες θέλουν πάχη, λίπη και κυμπαριλίκι. Όχι κάνα τσιλιβήθρα, φλόρο, κοκαλιάρι με μικρό παπάο. Ακούστε γιατί το λέω αυτό. Χθες το βράδυ τριγυρνούσα από το ένα μπαρ στο άλλο. Μια γυναίκα μπας και βγάλω. Έρωτες, φιλιά και αγάπες θέλω. Όχι πάλι τη Μαρία Παλάμη. Hi sweetie. Και μου έκατσε ένα λαβράκι, ένα δίμετρο. Αχοντρίλ μου λέει πως μ' αρέσει η κοιλιά σου, τα φιλιά σου, τα τελείωτα κιλά σου και το... Κάτσε στάσου. Είναι τεράστιο. Oh yes. Γι' αυτό σας λέω φάτε και ποτέ μη σταματάτε. Στα γυράδικα γυρνάτε και ό,τι βρείτε σαβουριάστε. Και στο τέλος δεν χωράτε. Δεν θα φταίω εγώ, δεν θα φταίω εγώ, δεν θα φταίω εγώ. Γι' αυτό σας λέω φάτε και ποτέ μη σταματάτε. Στα γυράδικα γυρνάτε και ό,τι βρείτε σαβουριάστε. Και στο τέλος δεν χωράτε. Δεν θα φταίω εγώ, δεν θα φταίω εγώ, δεν θα φταίω εγώ.